Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε ένα καινούριο βίντεο παιχνίδι, το Lord of the Rings. Των αρχοντοχτήριων. Είμαι ο Nick the Greek. Και εγώ ο Jim the Greek. Λοιπόν, εγώ θα διαλέξω την κυρία από εδώ, τη μάγισσα. Μ' αρέσει πολύ. Όχι γιατί μ' αρέσει αυτή. Όχι γιατί μ' αρέσει αυτή. Γιατί είναι καλή στο παιχνίδι. Ορίστε μας. Μισό λεπτό. Τι γίνεται συνέχεια εδώ πέρα πια. Μου έχει σπάσει το νεύρο αυτό. Πού έσπασε. Εδώ όχι από μένα. Ρε παπά, εδώ πέρα αυτό εδώ έχει τόσο βάρος που πέφτει μόνο του. Πάτα γιος. Λοιπόν, για κάποιο λόγο, εγώ λέγομαι Κρόκ. Πάμε. Και ο κύριος από εδώ, Nick the Greek, λέγεται Νικόλας. Με λένε Νικόλα στο παιχνίδι. Να ξέρετε, εμείς δεν μας λένε στα αγγλικά όπως τα ονόματα που έχουμε πει τώρα. Μα δεν γίνεται να μας λένε έτσι, Ναι, Πώς να όντως. μας λένε, Jim the Greek, Nick the Greek, το παρατσούκλι. Όχι, εγώ σου λέω ότι ούτε το Jim που είναι Δημήτρη στα ελληνικά δεν είμαστε. Ναι. Το έχουμε βάλει για να μην αναγνωρίζουμε τα ονόματά μας. Θέλετε να σας πούμε τα κανονικά μας ονόματα. Ωραία. Εγώ είμαι Δημήτρης. Κι εγώ είμαι ο Νικόλας. Απλά έτσι τα λέμε για παρατσούκλι. Καλύτερα είναι. Ναι, όντως. Όχι, αρχίζουμε. Εγώ Εγώ είμαι από αυτή τη μεριά. Κι εγώ είμαι από την αριστερή. Να ξέρετε. Το έχουμε προχωρήσει Το έχουμε λίγο. προχωρήσει. Γιατί στην αρχή δεν βαρετό. Ναι. Ω, κολοτούμπε, σόγιο. Όχι εδώ. Κάτσε, όχι δεν είναι εδώ ρε. Να το περάσαμε. Αλήθεια. Πότε σκοτώσαμε το τρόλ. Το σκοτώσαμε. Άνοιξε! Κάτσε. Για πάμε. Α, ξέρω, να το. Όχι, τι είναι αυτό. Τι κοιτάς. Εδώ. Από πού πάμε. Από εδώ. Πού είσαι. Gather your party. Πού είσαι ρε. Περιμένω εσάς. Πού είσαι, Κρόκ, να. Πού είσαι. Να, ορίστε με. Α, να σε κρόκ. Ρε, ο άλλος δεν μ' αφήνει. Μπαίνουμε. Μπήκαμε στο κάπου. Μπήκαμε στο κάπου. Κοιτάξτε με πόσο γρήγορα σου είμαι. Κοιτάξτε πόσο Αυτά, αυτή είναι Τι κακή. είναι αυτός. Όχι. Ο βασιλιάς. What the. Φτάσαμε στο βασιλιά τόσο γρήγορα. Είμαστε καλοί στο Lord of the Rings. Το έχουμε παίξει. Μπα, δεν νομίζω πως αυτός θα... Δεν είναι ο βασιλιάς. Δεν θα πολεμήσουμε. Όχι, ο βασιλιάς του θα τον πολεμήσουμε τώρα. Έχουμε πολύ ακόμα εδώ. Έχουμε πολύ ακόμα για να το τερματίσουμε. Μπορεί να γράφουμε και σε αυτό part. Γιατί είναι ωραίο παιχνιδάκι. Ναι. Πείτε μας κι όμως... Καλά, δεν χρειάζεται. Άμα θέλετε να το συνεχίσουμε, πείτε μας. Καλά, εσείς αν θέλετε πείτε, αλλά εμείς έτσι και αλλιώς θα το πούμε. Απλώς ό,τι Όχι, προτείνετε μόνο κι άμα εσείς. μας αφήνετε. Όχι ρε, εντάξει, γιατί αν αργήσουνε δεν ξέρουμε ποτέ. Όχι, μας παγίδεψαν εμάς. Τι είναι αυτό. Όχι. Εμάς Είμαστε μόνο παγίδεψαν. εμείς τρεις, δεν άφησε τους άλλους να πάνε. Πάλι εμάς. Οι άλλοι μην φύγουν τώρα. Holy shit. Όλοι. Πού είναι, πού είναι. Πού είναι ρε. Δεν βλέπω. Έχω ο Σαβέλη. Όχι, Ό,τι είναι αυτός. αυτός. Όχι ο βασιλιάς. Δεν είναι ο βασιλιάς. Κοντά. Χωριά. Τι είναι αυτό. Έρχονται και μικρά. Κάτσε ρε, Όχι. με ποιο στοχεύουμε να ρίξουμε. Αυτό. Δεν έχω βέλη. Πολεμάω. Χωριά. Εγώ πολεμάω δύο από ό,τι βλέπετε. Τρεις. Εγώ πολεμάω ένα γιγάντιο. Μπου. Εγώ από ό,τι βλέπετε πολεμάω ένα γιγάντιο. Και εγώ πολεμάω ένα μικρό γιγάντιο. Όχι, να πεθάνω. Όχι, με τσάγισε. Ο κανονικός Ρε, γιγάντιος. πεθαίνω, βοήθεια. Ρε, τι μου έχει γίνει.
Δεν μπορώ να το βγάλω. Ποιο, ούτε εγώ μπορώ. Τώρα το έβγαλα εγώ. Α, μου έρχεται ο τεράστιος. Τι μου έχει πάθει τώρα το τηλεκοντρόλ μου. Ρε, εγώ δεν μπορώ να βγάλω το τέτοιο. Πεθαίνω. Εγώ δεν μπορώ να βγάλω αυτό που είναι σαν τόξο. Με το R2 το κάνουμε. Με το R2. Μπορεί να μην έχω, γι' αυτό δεν με αφήνει. Hold. Ποιος. Ο Νάνος. Ρε, κοίτα πόσο ζωή έχει πάνω. Όχι. Θα σε βοηθήσω. Ρε, τι κάνω ο μεγάλος. Πάμε. Χαγιά. Το τζακίζω. Άντε, γεια. Όχι, πεθαίνω ξανά. Ρε, άστο. Στο τόξο επιτέλους. Έχετε, μπράβο. Ρε, πόση ζωή έχει αυτός. Ποιος? Αυτός που πολεμάω. Μα. Πάνω τη γράφει τη ζωή. Ωραία. Ω, πώς τον πέρασα. Α, με κυνηγάει. Ω, του κόψα το κεφάλι. Γεια σου. Ποιο Βοήθαμε. Τι είναι όλοι αυτοί, από πού βγαίνουν? Πέθανα. Έλα να Θα σε είναι. βοηθήσω, θα σε Να είναι, βοηθήσω. ο Νάνος. Σε βοηθάει. Να με βοήθησε. Θα σκοτώσω. Τι μου έκανε. Εγώ θα ξαναπεθάνω σου λίγο. Γιατί εγώ πολεμάω πολύ. Ρίξα να μου έρχονται. Έλα εδώ ρε τριζόρ που Όχι, σε λένε. χάνω, πεθαίνω. Ρε, μην Νάνο. κουνιέσαι ρε. Όχι, ρε φίλε. Ωραία, θα σε είχα βοηθήσει. Έλα. Μπράβο. Πεθαίνει κάποιος. Πεθαίνω, μόνο εσύ έμεινες. Τι. Πέθανα. Χάσαμε. Και Χάσαμε. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο ακόμα. ξανά. Και λίγο ακόμα. Και λίγο ακόμα. Ξανά από εδώ. Όχι ρε φίλε, εδώ πέρα είναι πολύ δύσκολο. Όχ, ο τρεζόρ. Πούντος, νάτος. Ο παπά, φεύγω! Τι κάνει. Ρε, με ποιο ρίχνουμε αυτά. Δεν μπορώ να τα ρίξω. Πατάς L2 για να στοχεύσεις και πατάς μετά R2. Εμένα δεν μου στοχεύει. Με R2. Καλά, μπορεί να μην έχω βέλη μου γι' αυτό. Τι σκοτώθηκες ρε. Λίγο. Χαγιά. Πάγια. Μαζί. Κίλο, yeah. Πού είναι, τι πολεμάει ο άλλος ρε. Ρε, ο άλλος είναι... Άντε για, κεφάλι σου. Ρε, τρεζόρ. Κεφάλι. Πεθαίνω από το τρεζόρ. Πεθαίνεις τώρα. Το τρεζόρ, ναι, με χτύπησε. Νάνο ήρθε. Πούσε. Περπατάω. Ναι. Ρε, λέω. Πεθαίνω. Ρε, τρεζόρ. Όχι, δεν πεθαίνω. Πεθαίνω. Ouch. Holy shit. Where are we? Έλα. Κύριε Λέισον. Σκότωσε. Ρε, δεν γίνεται αυτό που κάνει το τρεζόρ. Σκότωσε. Άντε, γεια. Ρε, αυτός ο τρεζόρ είναι πολύ δυνατός. Πέθανα. Πεθαίνεις τώρα. Πού είσαι? Σε βλέπω. Με βοηθάει κάποιος. Σε βοηθάει ο Νάνος. Έλα ρε, Νανάκο. Όχι. Ο τρεζόρ με χτυπάει. Έλα ρε, Νάνος. Ναι, με βοήθησε ο Νάνος. Γιατί το λέμε τρεζόρ? Τρέιζορ το λένε. Πεθαίνω. Oh my god. Όχι, δεν πεθαίνω. Κοίτα πόσο ζωή έχω. Τώρα πεθαίνω. Και ο Νάνος πεθαίνει. Τι! Γι' αυτό προσπάθεις να βοηθήσεις κάποιον. Τον Νάνο. Κάσε. Εμένα βοηθάς. Ξέρεις γιατί Και εγώ εγώ που που βοήθησα. έχω Έλα. Όχι. Πώς τον Νάνο. Χάσαμε. Λοιπόν, ξαναχάσαμε. Και τώρα θα παίξουμε για τελευταία φορά. Και γι' αυτό θα παίξουμε άλλο λίγο. Τελευταία φορά. Αυτός ο τρεζόρ είναι πολύ δύσκολος. Thurzor. Γιατί τον είπα Thurzor?
Πάμε εγώ πάω στο Θρεζόρ. Πού είναι ο Θρεζόρ? Από την αρχή πρέπει να το βαράμε βασικά. Νομίζω. Μόνο για να χάσει ζωή. Ναι, νομίζω πως μόνο αυτόν πρέπει να βαράμε. Φεύγω. Oh yeah. Ouch. Σας τσάκισε όλους. Όπα ρε. Όπα, τώρα τους είδα όλους. Κλάσε μας ρε. Τρεζόρ, από τώρα έχεις χάσει τόση ζωή. Όχι, φάτους, λάχανο, φάτους. Όχι, δεν θα πεθάνω. Πεθαίνω. Βοήθεια. Είδες πως σου ξέφυγα. Ο Κρόκ σου έρχεται ο Θέρζορ. Άσε με. Ωραία, πού είσαι? Εγώ έφυγα. Πού είσαι? Δεν θέλω να πάω σε σένα, θα με σκοτώσουν. Θα πεθάνω. Μπράβο, πέθανε. Συμμεθάω, έλα. Yes. Thank you. Ηλίθιε στρατιώτη. Άντε, βαράς ρε το εξωτικό. Κοίτα. Κλω. Δεν πέθανες. Όχι, ο Θέρζορ. Άντε, γεια. Shut the fuck up. Τέλος, πεθαίνεις και Άντε. σκότωσα έναν. Πάμε σε φωγαλάχανο. Πάει και την κεφάλια σου. Look items. Ούψ. Άντε, Shut the fuck up. Shut, holy shit. Βοήθεια, πέθες. Όχι ρε Τρεζόρ. Yes. Πέθανα από το Τρεζόρ. Πάμε, yes. Πεθαίνω. Πού είσαι? Εδώ, μόνος μου. Πάω μακριά, ξέρεις γιατί, Ναι. Ρε, δεν μας έχουν μείνει πάρα πολύ. Όντως, μας έχουν μείνει περίπου στο 1 εκατομμύριο. Φαντάς. Τι μου κάνει ρε? Ο άλλος χτύπησε και τον έναν δικό του. Ο Θέρζορ. Ναι, μπράβο σου. Θέρζορ. Shut the fuck up. Έπεσε κάτω ο Θέρζορ. Πού είναι ο Θέρζορ? Shut. Πού τον είδες το Θέρζορ? Πού είναι? Ανάτος, με χτύπησε. Άντε γεια, σας Ο τσάκισε. Θέρζορ είναι πολύ δυνατός. Πού είσαστε? Τι είναι όλοι αυτοί? Μάλλον μέχρι να πεθάνει ο Θέρζορ. Έρχονται κι άλλοι. Ρε, κάνε κολοτούμπες με το όμικρο να τα πάει να σε χτυπήσει. Φεύγεις πολύ γρήγορα. Αυτό κάνει. Να βλέπεις. Πεθαίνω. Κάτσε, πάω να φύγω. Γεια σου. Κάποιος με βοηθάει, ο Ράνος. Όχι, τώρα βρήκε εκείνος να το κάνει. Πεθαίνεις. Ναι. Χούλια. Ο Νάνος πεθαίνει. Πεθαίνω κι εγώ. Ούτως ο Νάνος. Άντε, εδώ πέρα είμαστε. Βοήθεια. Πεθαίνεις. Κάποιος με βοηθάει. Εγώ. Όχι για λίγο. Για τόσο λίγο. Λοιπόν, χάσαμε. Γεια σας. Θα το κάνουμε part. Θα το κάνουμε part τελικά γιατί είναι ωραίο. Κάντε κάποιο σχόλιο, like και αν δεν είστε subscribers, κάντε subscribe. Γεια σας.